Ο ευτυχισμένος πρίγκιπας. Ψηλά, πάνω από την πόλη, σε μια μεγάλη κολόνα, ορθώνεται το άγαλμα του ευτυχισμένου πρίγκιπα. Όλο το άγαλμα είναι σκεπασμένο με λεπτά φύλλα από υπέροχο καθαρό χρυσάφι που αστράφτουν και λάμπουν σαν πορφυρένια λέπια. Στη θέση των ματιών βρίσκονταν δυο λαμπερά ζαφύρια, ενώ ένα μεγάλο κόκκινο ρουμπίνι γυάλιζε στη λαβή του ψήφους του. Το άγαλμα αυτό όλοι το θαύμαζαν πάντοτε. Πόσο ευτυχισμένος φαίνεται, έλεγαν όσοι περνούσαν από την πλατεία. Γιατί να μην είναι όλοι ευτυχισμένοι σαν κι αυτόν? Μια νύχτα ένα χελιδόνι πέταξε πάνω από την πόλη. Ο χειμώνας πλησίαζε και το χελιδόνι πετούσε για τον νοτιά, στη ζέστη και στον ήλιο, έχοντας οδηγό του τ' άστρα. Όλα τα άλλα χελιδόνια είχαν φύγει εβδομάδες τώρα. Αυτό όμως είχε μείνει πίσω και τώρα βιαζόταν να συναντήσει τους φίλους του πριν το προλάβει το χιόνι. Όταν το χελιδόνι είδε το χρυσό πρίγκιπα στην κορυφή της κολόνας, σταμάτησε να ξαποστάσει. «Τι όμορφο άγαλμα», σκέφτηκε. «Θα κουρνιάσω ανάμεσα στα πόδια του για να προφυλαχτώ από τον άνεμο». Μα τη στιγμή ακριβώς που σκέπαζε το κεφάλι του κάτω από τις φτερούγες του, μια μεγάλη σταγόνα νερό έσταξε δίπλα του. «Περίεργο», σκέφτηκε. «Ούτε ένα συννεφάκι δεν βλέπω στον ουρανό και τα αστέρια είναι καθαρά και λάμπουν». Μια δεύτερη σταγόνα έπεσε, ύστερα κι άλλη. Το χελιδόνι τίναξε τα φτερά του θυμωμένο. Τι το ήθελαν και το στήσαν αυτό το άγαλμα, αφού δεν μπορεί να προφυλάξει από τη βροχή ένα πουλάκι? Και τότε κοίταξε ψηλά και είδε... τι είδε! Τα μάτια του ευτυχισμένου πρίγκιπα ήταν γεμάτα δάκρυα που κυλούσαν στα χρυσαφένια μαγούλα του. Το πρόσωπό του φαινόταν τόσο ωραίο στο φως του φεγγαριού που το μικρό χελιδόνι πλημμύρισε από λύπη και συμπόνια. «Ποιος είσαι?» τον ρώτησε. «Είμαι ο ευτυχισμένος πρίγκιπας». «Και τότε γιατί κλαις?» «Κλαίω για αυτά που βλέπω», απάντησε το άγαλμα. «Όταν ζούσα και μέσα μου φόλιαζε ανθρώπινη καρδιά, δεν ήξερα τι είναι τα δάκρυα, γιατί ζούσα μέσα στα πλούτη και στην ευτυχία, όπου δεν είχε θέση καμιά λύπη. Όλοι μ' αγαπούσαν και με φώναζαν ευτυχισμένο πρίγκιπα. Έτσι λοιπόν έζησα και έτσι πέθανα, ευτυχισμένος. Και τώρα που δεν ζω πια, με έβαλαν τόσο ψηλά εδώ πάνω, που μπορώ και βλέπω όλη την ασχήμια και τη φτώχεια της πολιτείας μου. Και η μολυβένια μου καρδιά σπαράζει. Μα τι άλλο μπορώ να κάνω τώρα από το να κλαίω?» Και ενώ από τα μάτια του έπεσε ένα ακόμα δάκρυ, ο πρίγκιπας συνέχισε. «Πέρα, μακριά, σε ένα στενό δρομάκι, βρίσκεται ένα φτωχόσπιτο. Από το ανοιχτό παράθυρό του μπόρεσε να δω μια γυναίκα που κάθεται στο τραπέζι και ράβει. Το πρόσωπό της είναι στεγνό και θλιμμένο και τα τυραννισμένα δάχτυλά της είναι κατατρυπημένα από τη βελόνα. Σε ένα κρεβάτι, στην άκρη στο δωμάτιο, είναι ξαπλωμένο το άρρωστο παιδί της. Ψήνεται στον πυρετό και όλη την ώρα ζητάει φαγητό. Αλλά το μόνο που έχει να του δώσει η μητέρα του είναι νερό και τίποτα άλλο. «Χελιδονάκι μου, θέλεις να τη σπάσεις εσύ το ρουμπίνι από τη λαβή του σπαθιού μου? Εμένα τα πόδια μου είναι κολλημένα σε αυτό το βάθρο». «Μα με περιμένουν οι φίλοι μου», είπε το χελιδόνι, «κι όπου να είναι θα με προλάβει το χιόνι». «Μόνο για μια νύχτα, χελιδονάκι μου,
«Σε παρακαλώ, βοήθησέ με, το παιδάκι πεινάει πολύ και η μητέρα του είναι τόσο λυπημένη». Έτσι το Χελιδόνι έβγαλε με το ράμφος του το μεγάλο ρουμπίνι από το σπαθί του πρίγκιπα και πέταξε μακριά πάνω από τις στέγες κατά το μικρό σπιτάκι. Η φτωχή γυναίκα ήταν τόσο κουρασμένη που είχε αποκοιμηθεί πάνω στην καρέκλα της. Δεν πήρε είδηση το Χελιδόνι που μπήκε από το παράθυρο και άφησε το ρουμπίνι δίπλα στη δαχτυλίθρα της. Το παιδάκι ψινόταν στον πυρετό και στριφογύριζε στο κρεβατάκι του. Το Χελιδόνι πέταξε μαλακά και με συμπόνια γύρω από το κρεβάτι, κάνοντας αέρα στο μέτωπο του άρρωστου παιδιού με τα φτερά του. Ύστερα πέταξε πίσω κοντά στον πρίγκιπα. «Παράξενο», είπε το Χελιδόνι, «ενώ κάνει τόσο κρύο, νιώθω τώρα ζεστασιά». «Είναι γιατί έκανες μια καλή πράξη», είπε ο πρίγκιπας. Και το Χελιδόνι έγειρε στα πόδια του πρίγκιπα και αποκοιμήθηκε ήσυχα. Την άλλη μέρα το Χελιδόνι έκανε μια βόλτα πάνω από την πόλη. Καθώς περνούσε πάνω από το σπίτι της φτωχιάς γυναίκας, είδε πως το αγοράκι δεν είχε πια πυρετό και στεκόταν κοντά στο παράθυρο με ένα καλάθι γεμάτο φρούτα. «Κοίτα, μανούλα», φώναξε, «ένα χελιδόνι μέσα στο χειμώνα». Η μητέρα αγκάλιασε το γιο της και χαμογέλασε. Όταν βράδιασε και φάνηκαν τα αστέρια που θα του δείχναν το δρόμο, το Χελιδόνι πέταξε πίσω στον ευτυχισμένο πρίγκιπα για να τον αποχαιρετήσει. «Χελιδονάκι μου, δεν μένεις ακόμα μια νύχτα μαζί μου?» παρακάλεσε ο πρίγκιπας. «Με περιμένουν οι φίλοι μου και ο χειμώνας έφτασε. Πώς μπορώ να μείνω?» «Χελιδονάκι μου, πέρα μακριά στην πόλη βλέπω έναν νέο άντρα σε μια σοφίτα. Είναι σκυμμένος πάνω σε ένα γραφείο γεμάτο χαρτιά και προσπαθεί να γράψει. Μα η φωτιά έσβησε και είναι πολύ φτωχός για να αγοράσει άλλα ξύλα. Τα δάχτυλά του έχουν κοκαλώσει και δεν μπορεί να κρατήσει την πένα. Βγάλε το ένα από τα ζαφυρένια μάτια μου και πήγαινε το στο φτωχό συγγραφέα». «Καλέ μου πρίγκιπα, αυτό δεν θα μπορέσω να το κάνω ποτέ». «Χελιδονάκι μου, κάνε αυτό που σου ζητώ». Έτσι το Χελιδόνι ξεκόλλησε το ένα ζαφυρένιο μάτι του πρίγκιπα και πέταξε στη σοφίτα του συγγραφέα. Ο φτωχός νέος καθόταν μπροστά στο γραφείο του με τα μάτια κλειστά και το πρόσωπο μελανιασμένο από το κρύο. Δεν άκουσε το θρώισμα το φτερό του Χελιδονιού που μπήκε στο δωμάτιο από μια τρύπα πάνω στη στέγη. Μα όταν άνοιξε τα μάτια του και είδε την πολύτιμη πέτρα, την πήρε στα χέρια του και φώναξε. «Επιτέλους άρχισαν και εκτιμούν τη δουλειά μου. Αυτό θα μου το στείλε κρυφά κάποιος πλούσιος θαυμαστής μου. Τώρα έχω το κουράγιο να συνεχίσω το έργο μου», και φαινόταν βαθιά ευτυχισμένος. Την άλλη μέρα το Χελιδόνι πέταξε κάτω στο λιμάνι. Κάθισε στο κατάρτι ενός πλοίου που ετοιμαζόταν να σαλπάρει και φώναξε στους ναύτες. «Φεύγω για τον νοτιά». Μα κανένας δεν το πρόσεξε και όταν βγήκε το φεγγάρι πέταξε πίσω στον ευτυχισμένο πρίγκιπα. «Ήρθα να σ' αποχαιρετήσω», του φώναξε. «Χελιδονάκι μου», είπε ο πρίγκιπας, «θα μείνεις μαζί μου ακόμα μια νύχτα?» «Χειμώνιασε», απάντησε το Χελιδόνι, «και θα με προλάβει το χιόνι. Πρέπει να φύγω αμέσως, να συναντήσω τους φίλους μου και να χτίσω τη φωλιά μου. Μα δεν θα σε ξεχάσω ποτέ». Ο πρίγκιπας έμεινε για λίγο σιωπηλός, ύστερα είπε.
Εδώ πιο κάτω, στο δρόμο, στέκεται ένα κοριτσάκι που πουλάει σπίρτα στους περαστικούς. Της έπεσαν όμως τα σπίρτα μέσα στο νερό και βράχηκαν. Αν δεν πάει λεφτά στο σπίτι του, θα το δείρει ο πατέρας του. Και τώρα κλαίει το καημένο. Δεν φοράει ούτε κάλτσες, ούτε παπούτσια και το κεφάλι του είναι γυμνό. Ξεκόλλησε το άλλο μου μάτι και δώσ' του το, γιατί θα το δείρει ο πατέρας του. «Θα μείνω μια νύχτα ακόμα», είπε το χελιδόνι. «Μα δεν μπορώ να ξεκολλήσω και το άλλο σου μάτι, θα μείνεις ολότελα τυφλός». «Χελιδονάκι μου, κάνε αυτό που σου ζητώ», είπε ο ευτυχισμένος πρίγκιπας. Και το χελιδόνι ξεκόλλησε και το άλλο μάτι του πρίγκιπα και πέταξε για να κάνει αυτό που το είχε παρακαλέσει. Πέρασε μπροστά από το κοριτσάκι και άφησε να πέσει το ζαφύρι στην παλάμη του. «Α, τι όμορφο γυαλάκι», φώναξε το κοριτσάκι και έταξε χαρούμενο στο σπίτι του. Ύστερα το χελιδόνι γύρισε στον πρίγκιπα και του είπε: «Τώρα που έμεινες τυφλός, θα μείνω για πάντα μαζί σου». «Όχι, καλό μου χελιδόνι», είπε ο τυφλός πρίγκιπας, «πρέπει να φύγεις». «Θα μείνω για πάντα μαζί σου», επέμεινε το χελιδόνι και έπεσε και κοιμήθηκε στα πόδια του πρίγκιπα. Όλη την άλλη μέρα το χελιδόνι καθόταν στον ώμο του πρίγκιπα και του λέγε ιστορίες από τις μακρινές χώρες που είχε ταξιδέψει, και όταν τέλειωσε ο πρίγκιπας του είπε: «Αγαπημένο μου χελιδονάκι, μου διηγήθηκες ένα σωρό ενδιαφέρουσες ιστορίες, μα το πιο ενδιαφέρον είναι ο πόνος και η δυστυχία των ανθρώπων. Πέτα λοιπόν πάνω από την πόλη και έλα να μου πεις τι βλέπεις». Το χελιδόνι τότε πέταξε πάνω από την πόλη και είδε τους πλούσιους να διασκεδάζουν μέσα στα όμορφα και πολυτελή μέγαρά τους, ενώ έξω από τις πόρτες τους κάθονταν ζητιάνοι. Πέταξε στα σκοτεινά σοκάκια και αντίκρισε τα αδύναμα πρόσωπα πεινασμένων παιδιών. Κάτω από μια γέφυρα είδε ξαπλωμένα 2 παιδάκια, το ένα στην αγκαλιά του άλλου, για να ζεσταθούν. Το χελιδόνι γύρισε στον πρίγκιπα και του διηγήθηκε όσα είχε δει. «Όλο μου το σώμα είναι σκεπασμένο με ατόφιο χρυσάφι», είπε ο πρίγκιπας. «Φρόντισε να το βγάλεις φύλλο-φύλλο και να το πας στους φτωχούς». Και το χελιδόνι άρχισε να τραβάει ένα-ένα φύλλο το χρυσάφι, ώσπου ο ευτυχισμένος πρίγκιπας έμεινε γυμνός από τη χτυπητή ομορφιά του και παρουσίαζε πια ένα άθλιο θέαμα. Και ένα-ένα φύλλο χρυσάφι το χελιδόνι το πήγαινε στους φτωχούς και ζωήρεψαν τα πρόσωπα των μικρών παιδιών και πήραν χρώμα και τα πικραμένα χείλη τους άρχισαν να χαμογελούν. Ύστερα ήρθε το χιόνι. Έπεσε πυκνό και σκέπασε τις στέγες και τους δρόμους. Τώρα το φτωχό χελιδονάκι κρύωνε όλο και περισσότερο. Ωστόσο δεν εννοούσε να εγκαταλείψει τον πρίγκιπα, γιατί τον αγαπούσε πολύ. Χτυπούσε τα φτερά του για να ζεσταθεί, μα ήξερε πια πως γρήγορα θα πέθαινε. Όση δύναμη του είχε απομείνει, πέταξε στον ώμο του πρίγκιπα. «Αντίο, αγαπημένε μου πρίγκιπα», του είπε. «Είμαι πολύ χαρούμενος, μικρό μου χελιδονάκι, που φεύγεις επιτέλους για τον νοτιά. Θα ήθελα όμως να με φιλήσεις πριν φύγεις, γιατί σ' αγαπώ πολύ». «Δεν φεύγω, καλέ μου πρίγκιπα, πεθαίνω», φίλησε στα χείλη τον ευτυχισμένο πρίγκιπα και έπεσε νεκρό στα πόδια του. Εκείνη τη στιγμή ένας περίεργος κρότος αντίχησε μέσα στο άγαλμα σαν κάτι να σπασε. Ήταν η μολυβένια καρδιά του που είχε κοπεί στα 2. Την άλλη μέρα, καθώς ο δήμαρχος και οι σύμβουλοι του έκαναν τον περίπατό τους, σταμάτησαν στην πλατεία
και κοίταξαν παραξενεμένοι το άγαλμα. «Πω, πω», φώναξε ο δήμαρχος, «κοιτάξτε τον ευτυχισμένο πρίγκιπα. Το ρουμπίνι από το σπαθί του λείπει, τα μάτια του χάθηκαν και το χρυσάφι που ήταν σκεπασμένο το σώμα του δεν υπάρχει πια. Ω, τι άσχημος που είναι, ποτέ του δεν είχε τέτοια χάλια, μοιάζει σαν ζητιάνος. Και αυτό το ψόφιο πουλί πώς βρέθηκε εδώ? Πετάξτε το στα σκουπίδια. Πρέπει αμέσως να βγάλω μια διαταγή που να απαγορεύει στα πουλιά να πεθαίνουν εδώ». Κατέβασαν το άγαλμα του ευτυχισμένου πρίγκιπα και το έλειωσαν στο φούρνο για να κάνουν το άγαλμα του δήμαρχου. Αλλά η μολυβένια καρδιά του πρίγκιπα δεν έλειωνε στο φούρνο. «Παράξενο», είπε ο σιδεράς όταν την είδε. Ύστερα την πέταξε στα σκουπίδια, δίπλα στο πεθαμένο χελιδόνι. «Πήγαινε να μου φέρεις τα δυο πιο πολύτιμα πράγματα αυτής της πόλης», είπε ο Θεός σ' έναν από τους αγγέλους του, και ο άγγελος έφερε τη μολυβένια καρδιά και το πεθαμένο χελιδόνι. «Έκανες σωστή εκλογή», είπε ο Θεός, «γιατί στον παράδεισό μου αυτό το μικρό πουλάκι θα κελαϊδάει για πάντα και ο ευτυχισμένος πρίγκιπας θα ζει για πάντα ευτυχισμένος μέσα στη δική μου ουράνια πολιτεία».